Το να κάνεις για χρόνια λέιζερ δεν είναι ok και εγώ και εσύ πρέπει να μιλήσουμε γι' αυτό. Αν λοιπόν κάνεις χρόνια λέιζερ και δεν βλέπεις αποτέλεσμα, ίσως να μην ακολουθείς τις οδηγίες που σου έδωσαν ή δεν σου έδωσαν. Το λέιζερ πρέπει να γίνεται σε συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα ώστε να πετύχουμε την τρίχα στο αναγενές στάδιο της ανάπτυξής της. Αν εμείς πηγαίνουμε για λέιζερ όποτε θέλουμε ή όποτε έχουμε χρόνο, αυτό επηρεάζει την ανάπτυξη της τρίχας και δεν την πετυχαίνουμε στο σωστό στάδιο. Άρα δεν θα δούμε το σωστό αποτέλεσμα. Το δεύτερο λάθος που κάνουμε είναι ότι στα ενδιάμεσα διαστήματα πειράζουμε τις τρίχες, είτε με αποτρίχους με κερί, είτε με τσιμπιδάκι, άρα αφαιρούμε το στέλεχος της τρίχας από τη ρίζα. Το οποίο είναι λάθος, γιατί εμείς θέλουμε να χτυπήσουμε την τρίχα στο θύλακα. Για να κάνουμε λέιζερ πρέπει να έχουν περάσει 20 μέρες από τη στιγμή που εσύ αφαίρεσες την τρίχα με κερί ή με τσιμπιδάκι. Άρα, αν το έχω κάνει μια μέρα πριν, δεν έχει. Και μια εβδομάδα πριν, εσύ αν έχεις βάλει τσιμπιδάκι ή κερί, μετά δεν μπορούμε να κάνουμε λέιζερ. Okay. Το τρίτο και πιο σοβαρό λάθος είναι το μηχάνημα που επιλέγουμε, γιατί αν δεν ταιριάζει στο φωτότυπο του δέρματός μας και στο χρώμα της τριχοφυείας που έχουμε και επίσης και στο lifestyle που κάνουμε, δεν θα δούμε το αντίστοιχο αποτέλεσμα που θέλουμε. Για παράδειγμα, αν κάποιος βγαίνει στον ήλιο καθημερινά, είτε αθλείται, είτε μπορεί να πηγαίνει μια βόλτα και να τον βλέπει ο ήλιος πολλές ώρες, αυτό το άτομο θα μαυρίσει. Άρα μετά δεν μπορεί να κάνει λέιζερ αλεξανδρίτη, γιατί υπάρχει κίνδυνος να γίνει έγκαυμα και ακόμα και αν δεν γίνει έγκαυμα, δεν πρόκειται να δει αποτέλεσμα λόγω του μαυρίσματος που θα έχει στο δέρμα. Έρχεται το καλοκαίρι και δεν χρειάζεται να αγχώνεσαι για την ανεπιθύμητη τριχοφυεία. Μπορείς να έρθεις εδώ στο Skin News και να δούμε τι χρειάζεσαι και τι σου ταιριάζει. Πανδώρα σένα στη Γλυφάδα. Σούπερ, θα έρθουμε.